κάποιοι με έστρωξαν επίτηδες. Δεν θα το μάθετε. Ποτέ. Έπρεπε να πετάμε το χρησιμοποιημένο προφυλακτικό πάνω στο πλαστικό σεντόνι. Έπρεπε να καθαριζόμαστε για τον επόμενο πελάτη. Η τιμωρία της ήταν να μείνει δεμένη με χειροπέδες σε ένα καλοριφέρ για 1 εβδομάδα. Και σε εμάς λένε, είσαι σκουπίδι, είσαι ζώο. Αυτοί κολλασμένοι. Βάζαν τα σκυλιά να βιάσουν τα κορίτσια που φέρναν αντιρρήσεις. Ήμουν 13 ετών όταν με απήγαγαν. Πήγαινα στο σπίτι της θείας μου να τη βοηθήσω να σιδερώσει. Με άρπαξαν από το δρόμο. Ο πρόξενος μου είπε πως έχω υπογράψει σύμβαση και ότι δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Μου είπε να επιστρέψω εκεί που ήμουν και να συνεχίσω. Με είχαν αγοράσει για 2,5 χρόνια, νόμιζα ότι δεν είχα δικαιώματα. Μου συμπεριφέρθηκαν σαν ζώο. Κύριε δικαστά, σας ρωτάω, με τι δικαίωμα δεν την πιστέψατε? Με τι δικαίωμα δώσατε τους δημίους της? Μίστερ, φάτσο τρίτο! Την χαράζουν με ξηρά. Κατόπιν συλλέγουν νύχια, τρίχες από το εφηβαίο και αίμα περιόδου. Η τελετή Τζούτζο εγκλωβίζει το θύμα. Φοβάται ότι αν αθετήσει τον όρκο της, θα βρουν συμφορές την ίδια ή την οικογένειά της. Γι' αυτό και όλα αυτά που σου γράφω θα τα σκίσω. Κομματάκια. Μικρά κομματάκια. Και θα τα πετάξω στα σκουπίδια, μαμά. Ο Άλμπαν είχε ξαναπαντρευτεί άλλες 2 γυναίκες, που κι αυτές τις είχε πουλήσει. Οι γάμοι είχαν τελεστεί από τον ίδιο ιερέα. Ήμουν ήδη βιασμένη και απεχτανόμουν τους άντρες. Ψεύτρα! Δεν σε έχει αγγίξει κανείς! Πλήρωσα παρθένα! Εξέταζαν τα γεννητικά της όργανα για πιθανώς σεξουαλικώς μεταδιδόμενες ασθένειες. Το σώμα της για τυχόν δυσμορφίες και το στόμα της για να εξακριβώσουν αν είχε όλα της τα δόντια. Πρώτα με βίασαν και ύστερα με άφησαν μυστική για μέρες, αναγκάζοντάς με ακόμα και να κατουργέμαι πάνω. Η μήτρα της είχε υποστεί τεράστια βλάβη που την καθιστούσε αδύνατο να κυοφορήσει. Είχαμε 20-25 πελάτες κάθε μέρα. Και όταν αισθανόμουν ότι θα σοριαστώ από τον πόνο μου, δίνανε φάρμακα. Πολλοί γονείς πουλούν τις κόρες τους, αντί να τις παντρεύουν. Θα πίστευε κανείς ότι οι γιατροί θα το πρόσεχαν όταν πήγαιναν να την εξετάσουν κάθε φορά για σεξουαλικώς μεταδιδόμενες ασθένειες. Μην τις αγγίζετε, θα κολλήσετε AIDS! Μας βίασαν έναν μπροστά στους άλλους, καταγράφοντάς το σε κάμερα. Έπειτα ξεκίνησαν να μας φέρουν στην Ελλάδα, ακολουθώντας ανάποδα τη διαδρομή που είχε ακολουθήσει ο Μέγας Αλέξανδρος. Υπάρχει κόσμος σε αυτό το νησί που να συνειδητοποιεί το τι συμβαίνει στο κατόφλι του. Πες μου, όταν η πρεσβεία της ίδιας σου της χώρας είναι τόσο ανίκανη να υποστηρίξει τα δικαιώματά σου και σου λέει πως είσαι σκλάβα. Πες μου, τι επιλογές είχαν? Τον έναν αδελφό να κάνει την τζατσά για τους άνδρες που πήγαιναν να κάνουν σεξ με τον αδελφό του. Το 1/3 των κοριτσιών που δουλεύουν σε αυτά τα πορνεία είναι ανήλικα. Τις αποκαλούν λουλουδάκια. Ολυμπιακοί αγώνες έχουν ήδη αρχίσει να ετοιμάσουν το εμπόρευμα και να κάνουν μαθήματα αγγλικών.
καρδιά μου πέτρα γέννης. Μα τη ζωή στο κύμα το παράφορο σάρωσε βάρκες και κουπιά και στο μεγάλο κόσμο τον αδιάφορο ποιος τη θυμάται τώρα πια. Τι δε τενόριο το παιδί, ενόριο εμισία μέρα και νεόριο όλη μέρα, ενόριο εμισία μέρα και νεόριο όλη μέρα.